ουρανού κι εσύ αγέρα που ολόγυρα ζώνει στη γη, πόσες μ' άκουσες, πόσες φορές να πικροθρύνω δω και ματωστηθώ δέρνομαι όταν παίρνει αυγή να χαράζει. Κι όσο πια για τις ολονυχτίες μου ξέρει αθλία μου η κλίνη στο σκότεινο μέσα αυτό το παλάτι, όσα δάκρυα για τον άμυρο χύνω πατέρα μου, που εκεί κάτω στη χώρα τη βάρβαρη ο Φωνιάς δεν τον φίλεψε ο Άρης, μα η κακούργα μου η μάνα κι ο Αίγιστος ταξιοτέρη της σαν ξυλοκόπη ένα δέντρο του σκίσανε με πελέκι φωνικό το κεφάλι. Κι άλλος εξ από μένα δε βρέθη κανείς για να σε ελεηθεί που με τέτοιο πατέρα μου ελεηνό κι ανάξιο θάνατο πήγες. Όμως όχι, ποτέ του ποτέ δεν θα πάψω τους θρήνους εγώ και τα ολόπικρα αυτά μυρολόγια, όσο πουθενά βλέπω τα αστέρια τα ολόφεγγα και το φως της ημέρας αυτό, και σαν μια αηδόνας που τ' άλουβα έχει χάσει παιδιά της, η Βάγκη μου προς τις πόρτες αυτές του πατέρα μου θα αντικούν και θα κράζουνε σ' όλους. Ω δώματα του Άδη και της Περσεφόνης, ο Ερμή του άλλου κόσμου, ο Δέσποινα Ρά, ο εσείς κόρες θεών, σεβαστές Ερηνίες, που επιβλέπετε τους αδικοσκοτωμένους και εκείνους που κρυφά τα κρεβάτια τον κλέβουν. Μα ελάτε, βοηθάτε, εκδικήσετε του πατέρα μου το φόνο και σε μένα τα αδέρφη μου στείλετε, γιατί πια δεν μπορώ να υποφέρω μονάχη μου εδώ του καημού το ανέσυκο το βάρος. Έρχοντο κόρες καλές μου, έρχεστε παρηγοριά στα δεινά μου να φέρετε. Ξέρω, το νιώθω και δεν με γελάει η προαίρεση αυτή σας. Μα εγώ να παρατήσω τους θρήνους του αθλίου μου πατέρα δεν θέλω. Μα ούσεις που μ' αντιχαρίζετε την κάθε αγάπη σας, αφήστε. Αχ, αφήστε με, σας οικετεύω. Έτσι εξωφρένω να ξεδίνω. Ανέσθητος όποιος ξεχνά τους γονιούς του που μ' άδικο θάνατο πήγαν. Μα εγώ από καρδιάς μου ζηλεύω τη γονγκύχτρα ειδώνα που όλο το νίτι της μοίρεται, η πλανταγμένη μηνύτρα της άνοιξης. Ω, κι εσύ απ' όλους πιο δύστυχη Νιώβη, εγώ όμως Θεό σε νομίζω, γιατί απ' τον πέτρινο τάφο σου μέσα πάντα σου αλίμονο δάκρυα σταλάζεις. Αυτός που εγώ μέρα και νύχτα προσμένοντας, δίχως παιδιά, δίχως άντρα, η ταλέπορη πάντα στο δάκρυ λουσμένη, τράβω της δυστυχίας μου το δρόμο που άκρια δεν έχει. Μα εκείνος λυσμονά κι όσα είδε από μένα κι όσα έμαθε, γιατί ποιο μήνυμά του δεν μου ήρθε που να μη με γελάσει. Λαχταρά, αλλά ενώ λαχταρά, να φανεί δεν το λέει.
Δίχως ελπίδα, η πιότερη εμένα η ζωή μου έχει περάσει και δύναμη πια δε μου μένει. Δίχως γονιούς μαραζώνω και σβήνω κι ούτε που υπάρχει για μένα φίλου ψυχή που να παίρνει το μέρος μου. Μα σαν μια ξένη, αλογάριαστη, σε δούλας θέση περνώ σου πατέρα μου μέσα τα σπίτια έτσι με την ατέριαστη αυτή φορεσιά κι όρθια στέκω μπροστά δια τραπέζια. Ω, από όλες οι πιο μισημένη της ζωής μου τις μέρες, εκείνη, ο νύχτα, ο του ανίποτου δείπνου η φρίκη, που ο νους δε χωρεί, που τον πιον άτιμο αντίκρισε θάνατο απ' τον δυο του στα χέρια ο πατέρας, που μου πήραν και μένα μαζί τη ζωή, που με πρόδωσαν, με έχασαν, που ήθε ας τους δώσει ο μεγάλος του Ολύμπου Θεός πάθη να πάθουν βαρύπινα κι ούτε χαρά σαν αγάλια ποτέ να γευτούν τέτοια που έπραξαν έργα. Η δυστυχία μου με ανάγκασε, ξέρω, κι ούτε που αρνούμε την τρέλα μου, μα και σε αυτή την κατάντια μου τους ολέθριους για μένα τους θρήνους δεν θέλω να πάψω ποτέ, όσο που έχω τα μάτια μου ανοιχτά. Γιατί φίλες καλές μου, από ποιον θα ήταν πρόσφορο λόγο να ακούσω, από ποιον που τα πράγματα κρίνει όπως είναι. Παρηγορήτρες μου, αφήστε, αχ αφήστε με, σας οικετεύω, τέτοια αρρώστια δεν ξέρει γιατριά. Και ποιο μέτρο έχει τάχα η συφορά μου, πώς θα ήταν βολετό να ξεχνάς τους νεκρούς, σε ποιο ανθρώπου ευλάστησε αυτό την καρδιά. Ενός τέτοιου, ας μου λείπε μένα η υπόλοιψη, μήτε θα ήθελα αν είχα κανένα καλό να το χαίρομαι ξέγνιαστα, αν ήταν να παρνηθώ των γονιών μου τη μνήμη και τις φτερούγες των θρήνων μου τους κλείσω. Γιατί αν κοίταιτε στάχτης τη γης και να τίποτα ο Άγιος μας νεκρός, κι αν το φόνο δεν πληρώσει με φόνο φωνιάς, πάει, χάθηκε κάθε ντροπή. Κάθε ευσέβεια πάει απ' τον κόσμο. Ντρέπομαι αλήθεια φίλες μου αν με αυτούς τους πολλούς μου σας φαίνομαι τους θρήνους πως το έχω παρακάμει. Μα η θηλιά που μου σφίγγει το λαιμό με αναγκάζει και συμπαθάτε με, γιατί και ποια άλλη γυναίκα της σειράς μου θα φερνόνταν αλλιώς αν έβλεπε καθώς τη βλέπω εγώ την πατρική της συφορά μου που εμπρός στα μάτια μου όλο νύχτα μέρα θεριεύει αν τη σιγά σιγά να σβήνει. Και πρώτα πρώτα η μάνα που με γένα είναι ο πιο άσπονδος εχθρός μου. Έπειτα μέσα στα σπίτια τα δικά μου κάθομαι με του πατέρα μου τους δολοφόνους κάτω από την εξουσία τους και στέκει στο χέρι τους ή να έχω ή να μην έχω ό,τι χρειάζομαι. Κι έτσι ποιες μέρες λες να περνώ, σαν βλέπω θρονιασμένο τον Αίγιστο στο θρόνο του πατέρα μου και να φορεί την ίδια τη στολή του και να κάνει σπονδές πλάι στην εστία όπου τον σκότωσε. Σαν βλέπω τέλος την έσχατη ξαδιαντρόπια των δυο τους, τον κακούργο στην κλίνη του πατρός μου με την άθλια μητέρα μου, αν μητέρα πάει να την λέω, που με αυτόν κοιμάται. Και δείχτη τόση αποκοτιά που πλάει στο μόλισμα αυτό ζει χωρίς να τρέμει καμιά ερηνία πια. Και όχι αυτό μόνο, μα και σαν να καμαρώνει στα εργατά της, βρίσκει
ακριβώς τη μέρα που με δόλο τον πατέρα μου σκότωσε και τότε στην Ιχωρούς και στους θεούς θυσίες του Σωτηρίους προσφέρει κάθε μήνα. Και εγώ να βλέπω αυτά μες στο παλάτι, κλαίω, λιώνω και κρυφά θρυνώ από μόνη για την απέσια μακαριά που πήρε του πατέρα μου το όνομα, γιατί ούτε μπορώ να κλάψω όσο τραβάει η καρδιά μου. Αμέσως η ευγενής με λόγια μόνο γυναίκα αυτή τέτοιες βρισκές αρχίζει. Θεομίσει το πλάσμα. Μόνη εσύ τα έχεις χάσει, πατέρα. Κανείς άλλος δεν είδε πένθος. Κακό τέλος να βρεις. Κι αν ποτέ οι θεοί του κάτου κόσμου ποτέ να μη σ' αφήσουν δίχως θρήνους. Έτσι με βρίζει. Μα όταν τυχόν ακούσει πως θα έρθει ο Ρέστης, τότε σαν οχιά στείνεται μπρος μου. Συ, δε μου είσαι, αφρίζει η αιτία σ' όλα αυτά, έργο δικό σου. Δεν είναι να μ' αρπάξεις τον Ρέστη μέσα από τα χέρια μου και να τον στείλεις ασφάλεια έξω. Μα έγνοια σου και θα βρεις ό,τι σου αξίζει και με το παραπάνω. Έτσι γαυγίζει, ενώ μπροστά κι εκείνος πιο πολύ την κορώνει, ο ξακουσμένος νυμφίος, αυτός ο πιο άνανδρος του κόσμου, της ατιμίας το τέρας, που πολέμους πίσω μονάχα από γυναίκες ξέρει. Μα εγώ πάντα προσμένοντας πως θα έρθει ο Ρέστης όλα αυτά να βάλει τέλος, χάνομαι η μαύρη, γιατί μ' έχει σβήσει με τις παντοτινές αναβολές του όσες ελπίδες είχα και δεν είχα. Κι έτσι σε τέτοιες δυστυχίες καλές μου ούτε γνώση ούτε ευσέβεια να φυλάει μπορεί κανείς. Μα έτσι το φέρνει ανάγκη. Μες στα δεινά κακό να παίρνει δρόμο. Ω, λείψανο του πιο μου αγαπημένου απ' τους ανθρώπους. Και το μόνο τώρα που μ' απομένει απ' τη ζωή σου, ο Ρέστη, πως παρακάθε ελπίδα μου, όχι όπως έστελα σε υποδέχομαι, μα τώρα ό,τι κρατώ στα χέρια τίποτα είναι. Ενώ σαν άστρο μου έλαμπες, παιδί μου, σας έστελνα μακριά από αυτά τα σπίτια. Αν ποτέ να είχα εγώ πεθάνει πρώτα, πριν σε στείλω στα ξένα, πριν σε κλέψω με τα χέρια μου αυτά για να σε σώσω από το φόνο, γιατί θα έχεις πέσει κι εσύ νεκρός εκείνη την ημέρα και θα βρίσκες κι εσύ μέρος στον ίδιο τον τάφο του πατέρα σου. Ενώ τώρα μακριά από τα σπίτια σου και ξόριστο σ' άλλη χώρα, κακό θάνατο βρήκες κι ουδήχες καν την αδερφή σου εμένα να λούσει και να σου νεκροστολίσει το κορμί με τα χέρια της. Κι απάνω απ' την πυρά το πένθυμο σου βάρος καθώς χρωστούσα να μαζέψω η δόλια. Μ' αφού από χέρια ξένων άμυρε κι η
κατοίκες, μας έρχεσαι μια φούχτα στάχτη σε ένα μικρό λεβέντι μέσα. Πάει ο πατέρας, πέθανα κι εγώ για σένα, ο ίδιος πας και πας χαμένος, ο αλίμονα μου, ο κακορίζικο κορμί, ο ημέ, ο η άραχλη κι ασβολερή αλή. Στράτα που πήρες και με θανατώνεις και μένα, ναι. Με σκότωσες, καλέ μου, μυριά κρύβα, αδερφέ μου. Λοιπόν, δέξου κι εμένα στο στερνό σου αυτό το σπίτι. Το τίποτα, στο τίποτα, πάνω στη γη. Να κατοικώ μαζί σου.